Τα 5 μετάλλια ήταν 2 ασημένια και 3 χάλκινα. Έτσι λοιπόν επιστρέφει στο ψηλότερο σκαλί του βάθου με τον Δημοσθένη Μιχαλετζάκη, που θα τον δούμε σε λίγο να κρεμάει το χρυσό μετάλλιο στο στήθος. Εδώ, με 59-85, 23χρονος Ούγγρος, κάτοχος του πρώην κάτοχος του ρεκόρ αγώνων, το πήρε ο Δημοσθένης Μιχαλετζάκης, με μια εκπληκτική κούρσα, με ένα εκπληκτικό απίστευτο δεύτερο πενιντάρι για τον Έλληνα κολυμβητή, που όχι μόνο κάλωσε τη διαφορά από τους δύο αντιπάλους του, αλλά τους ξεπέρασε με ένα απίστευτο, με μια απίστευτη δύναμη που έδειξε στα τελευταία 50 μέτρα. Είχαμε την ευκαιρία να τον δούμε σε απευθείας μετάδοση. Ο Ιταλός, ο Φεντερίκο Μορλάκη, Τάσο και λέει ο δικός σου λέει πολύ δυνατός και σου παραδέχομαι. Δεν το διαχειρίζεσαι στην πόλη σου που έκανα από και η μεγάλη στιγμή για τον Δημοσθένη Μιχαλετζάκη, για τον 17χρονο Έλληνα κολυμβητή, που με την δύναμη της ψυχής του κατάφερε να κατακτήσει το χρυσό μετάλλιο με νέο ρεκόρ αγώνων. Της κολυμβητής και που προς τιμή του όλοι μαζί. Senhoras e senhores, o hino da Grécia. Του σπατιού την τρομερή σε γνωρίζω από την κόψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αδριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αδριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αδριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά.
Περιμένουν για να τους σφίξουν τα παιδιά τους. Χρυσό μετάλλιο.